Παιδιά, όπως βλέπετε, είμαστε σε Toxic Performance. Έχουμε να δούμε. Toxic Performance, το νέο το κατάστημα. Έχω πει έναν πανέμορφο νέο εδώ. Πολλά όμορφη δουλειά. Toxic Performance. Όπως βλέπετε, έχουμε έναν άνεβο και έγινε και μια πάρα πολλά όμορφη δουλειά από το φίλο μας το Toxic Performance, εννοείται. Πολλά όμορφη δουλειά. Πανέμορφο δουλειά. Είναι ένα από τα κομμάτια που τέλειωσε. Εννοείται ότι εδώ μπορείτε να πάρετε εξαρτήματα ό,τι θέλετε. Toxic Performance έχει μεταφερθεί στο νέο το κατάστημα. Βλέπουμε από κοντά, εννοείται. Κάνει σοβαρές δουλειές. Toxic Performance με χάος και τρέλα, εννοείται. Όμορφες δουλειές από Evo, από Subaru. Παιδιά, όπως βλέπετε, είμαστε στο Toxic Performance. Είναι ο φίλος μας ο Toxic. Θέλω να μας πει λίγα πράγματα για την όμορφη δουλειά που κάνει. Εδώ βλέπετε, φτιάχνουμε Subaru, Evo, Audi. Λοιπόν, καλησπέρα πάλι στην Κύπρο. Εδώ είμαστε στο χώρο. Βλέπετε τα αυτοκίνητα που φτιάχνουμε. Audi, πολλά. Ιαπωνέζικα Subaru, Evo. Θα σας δείξω τι θέλετε. Πάτε μια ματιά. Το ελό τους είναι εδώ. Καλό δυνατό. Πόσα άλογα το ελό τους? Το ελό τους είναι 550 άλογα, το περσοράτο. Ωραίος. Τα 6.500 κυβικά, άμα το ξέρετε, είναι το καινούριο μοντέλο της Lotus από τα τελευταία εξής. Το Evo 10 εδώ είναι γύρω στα 900 άλογα. Με μεγάλες τουρμπίνες, stroker motor, κεντροφόρους, μπίλε της αγωγές, μεγάλες πεταλούδες, πάρα πολύ δουλειά. Το Audi πάλι είναι ένα TFSI S38P facelift. Είναι σφαιρίδατο, φοράει κεντροφόρους, ελαττήρια, retainers, δροϊκή. Φοράει πολλά φυλή εισαγωγής αλουμινίου. 3076 Gen 2 Turbo Kit με intercooler σωληνώσεις. Έχει έρθει να βάλουμε έναν άγραφο CU Master. Αυτό είναι 600 τροχό τώρα. DSG είναι αυτό? DSG, φοράει καμπάνα τότσο. Θα κάνουμε ένα upgrade με άγραφο και με καλύτερο turbo. Είναι μια συνταγή που κάνουμε εδώ πέρα. Καταργούμε το άμεσο ψεκασμού. Βγάζουμε τις αντλίες της υψηλής και τα roller και όλα αυτά. Και βάζουμε 4 μπέκ μεγάλα από πάνω με άγραφο. Ωραίος. Και έχουμε rolling boost, αντιλάκ, flat. Οπότε δουλεύει το DSG. Και θα μάξετε πολύ καλύτερο. Αλλά μια μετατροπή, ξέρεις, καλό είναι να είναι ένα μάξι εδώ ή πρέπει να έρθουμε εκεί για να γίνει. Δηλαδή με λίγα λόγια εδώ μοντιφάρουμε όλα τα αυτοκίνητα. Τα περισσότερα έτσι. Και Ιαπωνέζικα και Γερμανικά. Ευρωπαϊκά. Θες να μας πεις λίγα λόγια για το Evo το μαύρο που είναι απ' έξω?
Που τρελάθηκα. Ναι. Βέβαια το μαύρο απ' έξω είναι ένα Stroker 94 G63 με μακριές μπιέλες 156. Φοράει GSCS 3 έκεντρα, ροϊκή, ελαττήρια retainers. Φοράει μια ξώνα ζώνα turbo 9569S. Φοράει άγραφο ECU Master. Φοράει Haltech ανάφλεξη. Και είναι γύρω στα 800 τροχών με βενζίνη 100 και γύρω στα 950 τροχών με E85. Ωραίος, πολύ ωραίος. Και άλλα πολλά πάνω. Η επόμενη κίνηση είναι ένα σεριακό για να ολοκληρωθεί το puzzle. Αυτά. Ωραίος ο φίλος μας ο Toxi. Ήρθαμε εδώ, μας άνοιξε τις πόρτες, είδαμε το καινούργιο του μαχαζί. Σιγά σιγά μεταφέρεται, εννοείται. Έχουμε και Subaru εδώ και Evolution. Έχουμε τα πάντα, εννοείται. Φίλε Toxi, ευχαριστούμε που μας υποδέχτηκες. Καλά, παιδιά. Σας ευχόμαστε τα καλύτερα, εννοείται. Χάος και τρέλα μόνο, εννοείται. Έτσι. Να είσαι καλά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.